Και τώρα πάνω πάμε σε σένα, καθώς τελικά από ό,τι φαίνεται συνελήφθη ο δράστης του εμπρισμού που έγινε στη Real. Ναι, μιλάμε για τον γνωστό εμπρισμό που είχε γίνει πριν από λίγες ημέρες στα γραφεία όπου βρίσκεται η Real News και παραλίγο μάλιστα να χάσει και τη ζωή της μία εργαζόμενη η οποία βρίσκονταν εκείνη την ώρα μέσα στο κτίριο. Λοιπόν, η πράξη φαίνεται ότι εξιχνιάστηκε με μία ευνηδιαστική έφοδο η ελληνική αστυνομία σήμερα στην περιοχή, στην Λεωφόρο Αλεξάνδρας, στα λεγόμενα προσφυγικά, κατάφερε να εντοπίσει και να συλλάβει στην ταράτσα έναν άντρα ο οποίος είχε καταφύγει εκεί και ο οποίος φέρεται να φαίνεται στο οπτικό υλικό που έγινε η επίθεση στα γραφεία της Real. Να πούμε ότι η επιχείρηση δεν έχει τελειώσει, είναι σε εξέλιξη και αυτή τη στιγμή στην ευρύτερη περιοχή ψάχνουν για ακόμα 1 με 2 άτομα. Περιμένουμε να δούμε τι θα βγάλει η επιχείρηση της Ελλάς στην προκειμένη περίπτωση. Από ό,τι φαίνεται θα συλληφθούν και οι υπόλοιποι πάντως, γιατί έχουν ήδη αρκετά στοιχεία στη διάθεσή τους.